έκαμε ιστορία και να τη λέμε με τον εθνικό Άσσας. Απλώς για να λέμε την ιστορία. Όταν τον εφώναξε ο Ανδρέας στα αποδυτήρια και τρέμαμε νουλια τα γεια μου. Λάλλονται εγώ, ρε Άντρα σταμάτα ρε κομπάρω, είναι να τον πελάνεις και να φύγει τώρα, μας τα ξαπολύσει. Πού είναι να βρούμε τα γκολ του, άιστο. Και ο Ανδρέας λέει μου, με φάσε. Έκαμε την πιο, σαν να ήταν φοιτητής ο Ανδρέας στη Κάρολου Κούν, τη θεατρική σχολή στην Αθήνα. Δηλαδή, Μα το παιχνίδι που έφτιασε με τον Χόφμαν. έπιαν το πιο αυστηρό του ύφος. Χόφμαν. Ήταν ο Ανδρέας Ναγία μου και εγώ λάλλω μέσα μου. Παναγία μου, πέρχει μου έφη. Ελάλε του, θα σου κόψω τώρα το συμβόλαιο, τώρα θα το σχίσω τώρα, λαλή του, τώρα. Δεν με νοιάζει ποιος είσαι, τι είσαι. Θα αφήσεις, αν δεν. Και λάλλουν, Παναγία μου, φύγω Ράουφμα, φue να φύγουμε εμείς, έτσι να φύγω Ράουφμα. Να φύγουμε εμείς και να φύγει ο Ράουφμα. Και ρίσκαμε, είπε και του Τάσου, έλα στα ποδητήρα, ρε Τάσου, είδα να με που να του μιλώ. Από και μουντάρι με. Ο σκαβατήσε νομίζω να το μουντάρει, να το αποτρέψει το ή ενώ ότι ένεχε τα κόντσα τη δυνατότητα. Και έλα εσύ ο Τάσος ήταν, ξέρω εγώ, 25 χρονών, εγώ ήμουν 45. Τέλος πάντων και είμαστε, και ευκήγε μας. Μόνο δηλαδή, Όχι, εννοώ γενικά. ήφερε ένα περιβάλλον που του έλειπε ίσως του ψυχρού, ας το πούμε, Γερμανοί, άλλοι χαρακτήρες, να τον αγκαλιάσουν, να του δώσουν σημασία και να επισημάνουν, να αποδεχτούν κάποια τροτά του, κάποια ελαττώματα του σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά και να τον αγκαλιάσουν. Γι' αυτό έπαιξε. Και ως τώρα βλέπεις τόσο καλός έδειξε. Ναι, πάρα πολλά καλό παιδί. Τιμά και τον τιμά. Ναι. Και από ότι εγώ είχα... Μες στο σκάουτσινγκ. Φίλε, είχα περιστατικά εγώ που πραγματικά ήταν λες, είναι πελός με την έννοια που λέει νευρικός να μας πουνιάρει. Κανένα δεν θα πουνιάρει. Όπως είχε πιθανότητα να πουνιάρουν και οι άλλοι άμα τους έπιανε η βίδα οποιοσδήποτε και τούτος.